Γεια σας! Λοιπόν, σήμερα θέλω να μιλήσω για ένα ενδιαφέρον θέμα που έχει σχέση με τον εργασιακό χώρο της Κίνας. Wow. Και είναι το φαινόμενο του Nianhui. Nianhui στα κινέζικα κυριολεκτικά σημαίνει ετήσια συνάντηση. Αλλά εγώ από εδώ και πέρα το μεταφράζω ως ετήσιο γλέντι πιο ελεύθερα, διότι έχει και τη μορφή του ετήσιου γλεντιού. Να πω την αλήθεια, μου θυμίζει λίγο την κοπή της πίτας που κάνουν οι οργανισμοί και οι εταιρείες στην Ελλάδα μετά την πρωτοχρονιά. Τι είναι λοιπόν το Nianhui? Είναι μία μάζοξη ή συνάντηση που διοργανώνουν κάθε χρόνο οι εταιρείες εδώ, λίγο πριν την Κινέζικη Πρωτοχρονιά, για να γιορτάσουν το τέλος του χρόνου. Όπως ξέρετε, η Κινέζικη Πρωτοχρονιά είναι η μεγαλύτερη γιορτή του χρόνου στην Κίνα. Ποιος είναι ο λόγος που διοργανώνουν αυτά τα γλέντια οι εταιρείες? Για μένα ο κύριος στόχος είναι η σύσφυξη σχέσεων μεταξύ των συναδέλφων, κάτι σαν team building ας πούμε, που είναι εξίσου σημαντικά εδώ. Αλλά ο κυριότερος λόγος είναι η ενίσχυση της αφοσίωσης των εργαζομένων προς την εταιρεία. Γι' αυτό και οι εταιρείες παίρνουν την ευκαιρία κάθε χρόνο να δείξουν τη γενεοδορία τους, να σπαταλήσουν πολλά χρήματα, να διοργανώσουν ό,τι πιο φανταχτερό μπορούν. Το ετήσιο αυτό γλέντι, στην πιο απλή του μορφή, μπορεί να είναι ένα δείπνο σε πολυτελές εστιατόριο, μπορεί να είναι μία νύχτα σε KTV με κατανάλωση ακριβών ποτών, μπορεί να φτάσει στο σημείο, τουλάχιστον στις πιο μεγάλες και πολυεθνικές εταιρείες, να νοικιάζουν στάδια ή αρένες και να διοργανώνουν παραστάσεις. Για παράδειγμα, πριν κάποια χρόνια, πριν τον COVID, κάποιες πολυεθνικές γνωστές εταιρείες είχαν προσλάβει ακόμη και διάσημους celebrities να δώσουν παράσταση στο ετήσιο γλέντι τους. Κάθε χρόνο το γλέντι αυτό γίνεται θέμα συζητήσεων και από τους εργαζόμενους, αλλά και κοινωνικά. Μπορεί να υπάρξουν και θέματα στις εφημερίδες, σε περιοδικά, διότι συναντιέται με απόψεις είτε θετικές, είτε αρνητικές, είτε ουδέτερες. Πολλοί άνθρωποι ανυπομονούν να συμμετάσχουν στα γλέντια αυτά, γιατί περνάνε ωραία, κοινωνικοποιούνται με τους συναδέλφους τους, έχουν δωρεάν γεύμα, δωρεάν ποτό. Κάποιες φορές μπορεί να υπάρχουν ακόμη και κληρώσεις όπου κερδίζουν δώρα ή χρηματικό ποσό ή ακόμη και άδειες διακοπών. Κάποιοι είναι ουδέτεροι προς αυτό και κάποιοι το βλέπουν λίγο αρνητικά, διότι θεωρούν ότι νιώθουν μια πίεση να παρευρεθούν, με την συνέπεια, αν δεν παρευρεθούν, να υπάρξει απόλυση ή να μην τους δοθεί κάποιο μπόνους. Επίσης, νιώθουν την πίεση της κοινωνικοποίησης με συναδέλφους ή με ανθρώπους που δεν συμπαθούν ή ακόμη και με πιωμένους CEO ή managers. Υπάρχει έτσι ένα θεματάκι εκεί. Αλλά η μεγαλύτερη κριτική που δίνεται για τα γλέντια αυτά είναι η υποκρισία τέλος πάντων των εταιριών, οι οποίες μπορεί να δείχνουν μια γενεοδορία τεράστια προς τους υπαλλήλους στο τέλος του χρόνου, αλλά την υπόλοιπη χρονιά πιέζουν τους υπαλλήλους και τους εργαζόμενους τους για αποτελέσματα, τους πιέζουν για υπερορίες ή μπορεί να έχουν γενικά μια τοξική εργασιακή κουλτούρα. Αυτό ήταν και το θέμα μιας ταινίας φέτος, κατά τη γνώμη μου, μιας από τις πιο επιτυχημένες ταινίες της χρονιάς στην Κίνα. Μάλιστα, κάποια από τα event που γίνονται στην ταινία είναι βασισμένα σε αληθινά γεγονότα. Το 2019, κατά τη διάρκεια του ετήσιου γλεντιού μιας εταιρείας, οι εργαζόμενοι ανέβηκαν στη σκηνή και ξεκίνησαν να ξεμπροστιάζουν την εταιρεία για την τοξική της κουλτούρα και μιλούσαν για διεφθαρμένους μάνατζερ κτλ. Τέλος πάντων, αυτή η ταινία λέγεται Nianhui Punatin, μη σταματάτε το ετήσιο γλέντι. Δική μου μετάφραση. Αυτή η επίσημη αγγλική μετάφραση είναι Johnny Keep Walking. Αν μπορείτε να τη βρείτε, νομίζω υπάρχει με αγγλικούς υπότιτλους, προτείνω να τη δείτε. Μοιραστείτε μαζί μου επίσης στα σχόλια αν γνωρίζετε ή αν έχετε κάποια αντίστοιχη εμπειρία στην χώρα την οποία δουλεύετε, είτε στην Κίνα, είτε εκτός Ελλάδος, είτε στην Ελλάδα, και θα τα πούμε ξανά με άλλο ενδιαφέρον θέμα. Γεια σας!